Ξέρω ποιο θέλω, θα με το πήρε, ναι. Τι έγινε ρε? Πώς μιλάς έτσι ρε? Εμείς για μια βόλτα ήρθαμε. Έτσι μεγάλη κυρία ρε. Τι αυτά που κάνετε ρε? Με το πύλη αυτό. Είδα το ζητήσω ξύλα ρε μαλάκα, έλειωσα. Δεν τη βλέπετε. Τι μαλάκα δεν σε έκανε ρε. Τίποτα ρε. Μας πετούσε τον άλλο του πέτυχε. Τον άλλο του πέτυχε. Τη βλέπω εδώ πέρα πετάρα ξύλο στο άτομο. Τώρα μην πες ότι φταίμε κιόλα. Εγώ δεν είδα τίποτα. Εγώ δεν είδα. Τώρα μην πεις ότι φταίμε κιόλα. Τι γίνεται ρε? Τι έκανε. Κάντε ρε μαλάξι. Κάντε τη μέρα μαλάξη να έρθει. Τι αυτά που κάνετε ρε? Σκάσε με. Κάντε τη μέρα να έρθει. Εσένα λέω ρε. Με κοιτάς. Τι ομάδα είσαι ρε? Το μ' άρεσε. Έλα ρε, εγώ άρχισα να κάνω με το ποδήλατο, μη μιλάς. Δεν του είπε τίποτα και το πάρισε με το ξύλο, θα του πήρε Δες ποιο πήρανε ρε μαλάκα. Έλα πατζέτ, μάγα. Καλά Καλά είσαι. το ξύλο στο κεφάλι μου το έφερνε. Σε κοίτα λίγο τώρα έξω, νομίζω ότι φεύγετε. Έλα ρε, τι μας είπες? Μόνο και μας γενικήσει μαλάξη. Ρε μαλάκα. Ποιο είναι? Κοίτα έξω, Το έχω σε βίντεο ρε πουστινέ ρε. Ναι, είσαι έξω από πίσω μου ρε. Έλα έξω από πίσω μας ρε. Κοίτα έξω ρε βλαμμένο. Τράβα να αφήνεις τη λέρα σου, τράβα. Άντε κοίτα έξω. Κοίτα έξω ρε. Τράβα αφήνεις τη λέρα σου. Να καθαρίσεις το στόμα σου και μετά. Ανέβασε το πέσο, εντάξει. Δεν ξέρω, πες. Έλα, Άμα φαίνεται ωραίο. Έλα ρε, ανέβασε το παιδί. Θα το ανεβάσεις πες. Δεν ξέρω, παίζει. Κράτα το. Πότα τσίψα! Βρείτε ρε. Το έχω σε βίντεο ρε μάλλον. Γιατί τα φέτρε. Έλα εδώ ρε πούστη, έλα εδώ, ρώτα και αυτά τα ζώα, κύριε ξέρουν τι πρέπει. Μη φωνάζετε ρε μαλάκα, δεν ακούγεται και δεν ακούγεται τι λέει η άλλη. Τι κάναμε! Άντε φύγε! Ούτε ξέρεις! Γιατί θα σου σπάσω το κεφάλι σε μαύρε! Πίεση να ανεβάσει. Σταμάτ! Δύο δημιουργίες τώρα! Τώρα! Ξέρω να πεις. Δεν μπορώ να φωνάξω. Βλαμμένο, κοίτα έξω ρε. Πατζίφτα. Τι γίνεται ρε? Έλα βγες. Μισό λεπτό θέλετε εκεί μέσα ρε μετά το βγάλουμε. Πάντα αρχίδια. Σκυλιά! Αλλά δεν έχετε χωρίσει, έχετε γιούχτους. Γιούχτους. Συμμαζέψτε το σώμα σας κι εσείς λίγο. Άντε, πάω να πληθώ μαλάκα σαν μουνί καπέλα. Και το έχω σε βίντεο ρε μαλάκα. Το στείλω. Το δικό μου δεν είναι Φύγε ρε μαλάκα μου το και εσύ, φύγε μου. Κάτσε ρε φίλε, Πώς θα... Ρε Ρε μαλάκες! Άνθρωπος! Βλαμμένο. πάμε να Όχι ρε μαλάκες, θέλω να δούμε, θα γελάσουμε, τι κοιτάστε. Θέλω να γελάσουμε κι άλλο. Φτάνει, άσε να φύγει. Να, ηλίθεια, Άσε με να καρότσι το φύγει. φέραμε. Αυτά στη Δεν το φύγη. φέραμε εμείς αυτό. Με καρότσι το φέραμε. Ένας δεν ξέρει ποιος το φέραμε, αυτό δεν φέραμε. Με λέει εσύ του τόλους. Και μη κάνεις. Το έχω όλο σε βίντεο ρε μαλάκες. Κάτσε. Συλλεκτικό Καδόγλου βίντεο. έλα εδώ, μην γυρνάς εσύ. Καδόγλου έλα εδώ. Έλα εδώ.
εχθές έφερα ξύλο. Δεν έφερα. Μαλάκες. Φέραμε ξύλο, δεν φέραμε χθες ρε. Φέραμε. Εγώ έχω όλη τη φάση. 5 λεπτά την έχω να τρέχει. Μαλάκα το βρίσκω. 5 λεπτά την έχω να τρέχει. 5 λεπτά την έχω να τρέχει. Όχι το στο facebook μου. Το μοντέλο του κάμπου έκανε. Το μοντέλο του κάμπου. Μαλάκες, το μοντέλο του κάμπου το πήρε και το γυρνάει στις βούρες. Η άλλη φάση. Άντε πάλι. Συνεχίζω. Δικό μου το ποδήλατο. Μαλάκα σκάσε, στράψει παλιάρα, άιτε νύχιε. Άστο ρε μαλάκα. Τι άστο ρε μαλάκα. Με κλείνει το πλάνο, το λέβεις. Πόσα χτύπηματα λες να έχεις στο YouTube? Η νέα μόδα. Η γιαγιά που κερδάει. Ναι. Και επειδή άλλη κινδυνεύει πηγαίνει κρύβεται πίσω από το ψηλό. Τι ωραία φωτογραφία που δυο μου την έβγαζες. Πάει και αυτό. Όλοι μαύροι. Μαλάκα Τζίκο. Γάμις τώρα! Καλά εδώ. Μαύροι πάντα. Εμείς το φέραμε σκύλο. Είναι πολύ ωραίο αυτό εμένα, αυτό το καινούργιο που έχω. Ναι, κι εγώ. Μαλάκες, όχι εμάς ρε. Σας πέταξε πέτρα. Τι μπάλακες δεν είναι αυτή. Ρε μαλάκα Χατζίκο τα θέλει και σε ένα κόλο σου τώρα. Αυτό δεν πρέπει να το πιάσει. Εντάξει, έχω 7 λεπτά με αυτή να τρέχει. Δεν θέλω τίποτα άλλο. Ήρθα μου το στείλες είχε. Φυσικά. Κάτσε, έχει κι άλλο. Αυτά είναι δικά μας. Αυτά είναι δικά μας. Αυτά αφήστε τα. Δεν ξέρω. Αυτά έχουν τα πόδια. Αυτά έχουν τα πόδια, αυτά είναι δικά μας. Πάρτε το ρε μάλακες. Πάρτε το από το ρε. Δεν έχει λεφτά να βάζει. Δεν έχει ποντήλο. Ναι ρε παιδί, δεν μου είναι. Δεν σου καλέ, τι φίλε. Ρε μαλάκες! Τα ποδήλατα γάμω. Τον δεξιά εμένα δεν με. Γάμο τον κόλο σε γάμο. Κάνε το ψηλέ. Τι να πάω. Τώρα... Εγώ δεν το πίνω. Μην το βάλεις που δεν θα το πείτε. Όχι ρε τα λες. Μπορεί να πει.